Λοιπόν, πριν απ' όλα όμως, πριν αναφερθώ λοιπόν επεξηγηματικά σε αυτό που έλεγα, ότι πουλάνε τρέλα και μάλιστα το τετράγωνο, πάμε να ακούσουμε Τσίπρα. Όχι σημερινό, πάμε να ακούσουμε έναν παλιότερο Τσίπρα. Δεν είναι και πολύ παλιότερος βέβαια. Ήταν στα γραφεία της ΕΙΔΑΠ αυτό που θα ακούσετε. Ήταν εκδήλωση που είχε γίνει τότε με σύνθημα «Σώστε το νερό». Για πάμε να ακούσουμε. Η ΕΙΔΑΠ, ας το βάλουν καλά στο μυαλό τους, δεν θα γίνει μια νέα ένεργα της ΔΕΗ. Θυμάστε που πήρανε τα λεφτά, πήραν και τα χαράτσια, τα πήγαν στο εξωτερικό, τα βάλαν στην τσέπη τους και από εκεί πάνε κι άλλοι. Το νερό είναι δημόσιο αγαθό και θα το προστατεύσουμε πρώτα και πάνω απ' όλα. Θα περάσουν πάνω από τα πτώματά μας, θα περάσουν πάνω από τα πτώματά μας, αλλά θα υπερασπιστούμε το δημόσιο αγαθό. Το δημόσιο αγαθό θα το υπερασπιστούμε. Λοιπόν, δεν θα κάνω κανένα σχόλιο. Τα σχόλια τα αφήνω σε εσάς. Αλλά επειδή. Παλαμάκια όμως, θέλουν, σύννεφο. Ναι, παλαμάκια. Ναι. Λοιπόν, επειδή λοιπόν όμως πάνε να μας τρελάνουν, γι' αυτό θέλω να σημειώσω τα εξής. Έχω μπροστά μου καταρχάς την δήλωση της Συνόδου για το Ευρώ, έτσι βαφτίστηκε εκείνη η συμφωνία στις 12 Ιουλίου του 2015. Σας διαβάζω ακριβώς τι ακριβώς υπέγραψε τότε η κυβέρνηση, που έχει να κάνει με το περίφημο αυτό υπερταμείο. Όχι, για το υπερταμείο. Γιατί εδώ. Υπερταμείο. Μου επιτρέψεις πριν διαβάσει τη συμφωνία να πω το εξής. Μου κάνει εξαιρετική εντύπωση. Και πάλι αυτό ως προέκταση της σκέψης μου πριν για τον τρόπο που διεξάγει το διάλογο στη Βουλή. Η επικέντρωση μόνο στο νερό. Δηλαδή το υπερταμείο είναι μόνο το νερό. Δηλαδή μόνο εκεί πιέζει το ΣΥΡΙΖΑ. Για όλα τα υπόλοιπα δεν υπάρχουν ζητήματα. Μου κάνει εξαιρετική εντύπωση. Διάβασε και έρχομαι λοιπόν επ' αυτού. Έτσι, γιατί επ' αυτού είναι, γιατί δεν είναι μόνο το νερό. Έχουμε παρακάνω και ένα ηχητικό το οποίο. Έχει ΔΕΗ, έχει έλβο μέσα, έχει λοιπόν, Παναγία στα μάτια. Οι ελληνικές αρχές οφείλουν να πραγματοποιήσουν τις ακόλουθες ενέργειες. Να αναπτύξουν ένα σημαντικά ενισχυμένο πρόγραμμα ιδιωτικοποιήσεων με βελτιωμένη διακυβέρνηση. Ελληνικά περιουσιακά στοιχεία μεγάλης αξίας θα μεταφερθούν σε ανεξάρτητο ταμείο, το οποίο θα τα ρευστοποιήσει με ιδιωτικοποιήσεις. Η ρευστοποίηση των περιουσιακών στοιχείων θα αποτελέσει μία πηγή για την πραγματοποίηση της προγραμματισμένης εξόφλησης του νέου δανείου του EMS και θα αποφέρει κατά τη διάρκεια του νέου δανείου επιδιωκόμενο συνολικό ποσό 50 δισεκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων τα 25 δισεκατομμύρια θα χρησιμοποιηθούν μπλα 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 μπλα. Ναι. Αυτός λοιπόν είναι ο λόγος για τον οποίο φτιάχτηκε το περίφημο υπερταμείο. Αυτά αναφέρονται, ξαναλέω, στην συμφωνία που υπέγραψε μετά από αυτή την κολοκοτρονέικη διαπραγμάτευση ο κύριος Τσίπρας στις 12 Ιουλίου του 2015. Ένα. Δεύτερον, πάμε τώρα στον ίδιο τον για το μνημόνιο. Αυτό το οποίο θέλω να σημειώσω λοιπόν και ως απάντηση σε αυτό που λες, γιατί εδώ χρειάζεται μία απάντηση. Βέβαια, γι' αυτό το είπα και εγώ, για να ανάψουμε. Είναι ότι το υπερταμείο είναι εξίσου δεξιό και δεξιά πολιτική με εκείνη την δεξιά πολιτική την οποία προσποιείτο ότι θα ανέτρεπε ο ΣΥΡΙΖΑ. Το γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ εισέρχεται ως σημεοφόρος στην εφαρμογή αυτής της πολιτικής, αυτή την πολιτική δεν την κάνει λιγότερο ξεπουληματική, την κάνει εξίσου ξεπουληματική, απλώς στην ομάδα των ξεπουληματιών, εκτός από τους προηγούμενους, μπαίνουν και οι σημερινοί. Αυτή είναι η πρώτη μου παρατήρηση. Η δεύτερη μου παρατήρηση, και θα το υποστηρίξω με στοιχεία, είναι ότι το υπερταμείο είναι η συνέχεια του ΤΑΙΠΕΔ. Όπως το τρίτο μνημόνιο είναι η συνέχεια του μνημόνιο 1, μνημόνιο 2. Η πολιτική λοιπόν η σημερινή δεν είναι τίποτα λιγότερο ή τίποτα περισσότερο από την συνέχεια εκείνης της πολιτικής που έχει οδηγήσει την Ελλάδα εδώ που την έχει οδηγήσει. Η Νέα Δημοκρατία. Μισό λεπτό, με συγχωρείς. Ναι. Εδώ μιλάμε για ένα υπερταμείο το οποίο διοικείται από τους ξένους. Απαντώ. Έτσι, με πλειοψηφία 3-2. Στο ΤΑΙΠΕΔ είχες τουλάχιστον μια σχετική εθνική κυριαρχία. Η Νέα Δημοκρατία λοιπόν, το ΠΑΣΟΚ, το Ποτάμι και όλοι αυτοί οι οποίοι προφασίζονται σήμερα την αντιπολίτευση, όπως προφασιζόταν την αντιπολίτευση ο ΣΥΡΙΖΑ επί των ημερών Σαμαρά Νέας Δημοκρατίας Βενιζέλου, έχουν ψηφίσει το υπερταμείο. Και το έχουν ψηφίσει υπερψηφίζοντας τον νόμο του μνημονίου, τον 43-36. Βεβαίως σήμερα η Νέα Δημοκρατία
δεν κάνει τίποτα διαφορετικό αυτό που έκαναν κάποια άλλα κόμματα στο παρελθόν, όπως ας πούμε το Λαός τότε, το οποίο έλεγε εμείς δεν ψηφίσαμε μνημόνιο, ψηφίσαμε μόνο το πρώτο άρθρο του μνημονίου. Όμως όλοι ξέρουμε ότι σηκώθηκαν 225, θυμάμαι καλά, χεράκια στις 14-15 Αυγούστου του 2015. Και σηκώθηκαν λοιπόν αυτά τα 225 χεράκια, ανάμεσά τους και εκείνα της Νέας Δημοκρατίας, για να ψηφίσουν λοιπόν με μορφή νόμου τον 4336 το μνημόνιο. Για να δούμε λοιπόν τι λέει αυτό το μνημόνιο που ψήφισε από κοινού ο κύριο Τσίπρας με τον κύριο Μητσοτάκη, με τον κύριο Γεωργιάδη, με τον κύριο Βορίδη, με τον κύριο Βενιζέλο και με τον κύριο Σταύρο Θοδωράκη. Λέει λοιπόν, σελίδα 1030, η ιδιωτικοποίηση μπορεί να συμβάλλει στο να καταστεί αποδοτικότερη η οικονομία και να μειωθεί το δημόσιο χρέος. Η κυβέρνηση είναι αποφασισμένη να προχωρήσει με ένα φιλόδοξο πρόγραμμα ιδιωτικοποιήσεων. Η ελληνική δημοκρατία δεσμεύεται να προχωρήσει με το υποεξέλιξη πρόγραμμα ιδιωτικοποιήσεων, που προβλέπει την ιδιωτικοποίηση των περιουσιακών στοιχείων που υπάγονται στο ΤΑΙΠΕΔ από την 1η Δεκεμβρίου 2014. Η κυβέρνηση δεσμεύεται να διευκολύνει τη διαδικασία ιδιωτικοποίησης και να ολοκληρώσει όλες τις απαιτούμενες κρατικές δράσεις που θα επιτρέπουν την επιτυχή ολοκλήρωση των διαγωνισμών υποβολής προσφορών. Για το σκοπό αυτό θα συσταθεί ένα νέο ανεξάρτητο ταμείο, το Ταμείο εντός εισαγωγικών, το οποίο θα κατέχει σημαντικής αξίας περιουσιακά στοιχεία της Ελλάδας. Πρωταρχικός στόχος του Ταμείου είναι να διαχειρίζεται ελληνικά περιουσιακά στοιχεία σημαντικής αξίας και να προστατεύει, να δημιουργεί και εν γέννη να μεγιστοποιεί την αξία τους, την οποία θα ρευστοποιεί με ιδιωτικοποιήσεις και με άλλα μέσα. Αυτό λοιπόν το Ταμείο, το οποίο θα συσταθεί στην Ελλάδα και θα τελεί υπό την διαχείριση των ελληνικών αρχών και την εποπτεία των οικείων ευρωπαϊκών θεσμών, είναι αυτό το ταμείο υπερταμείο στο οποίο σήμερα περνάει όχι μόνο η ΕΙΔΑΠ και η ΕΑΘ, αλλά 2.000 σχολικά συγκροτήματα, βεβαίως η αμυντική βιομηχανία της χώρας, βεβαίως το Αττικό Μετρό και ό,τι προερίστε για να μαζέψουν 50 δισεκατομμύρια οι Σόιμπλε αλλά και οι Έλληνες Σόιμπλε. Αυτό λοιπόν το υπερταμείο, από το οποίο πάει να βγάλει την ουρά της η Νέα Δημοκρατία, το έχει υπερψηφίσει, υπερψηφίζοντας τον νόμο του μνημονίου, τον 4336. Και για να έρθω λοιπόν τώρα στην καλή μας κυβέρνηση, η οποία θα επαναλάβω είναι η συνέχεια της προηγούμενης και η πολιτική της εξίσου εξουσθενωτική με εκείνη την πολιτική, τι μας λένε λοιπόν? Παριστάνουν λοιπόν σήμερα οι κυβερνώντες, για να κρυφτούν πίσω από το δάχτυλό τους, ότι αυτά τα οποία διαβάζουν τα ματάκια μας και ακούνε τα αυτάκια μας δεν ισχύουν. Τι μας λένε δηλαδή? Μας λένε ότι με τον νόμο που πάνε να ψηφίσουν σήμερα και θα τον ψηφίσουν μέχρι το βράδυ, το ρεύμα, το νερό, τα 2.000 κτίρια που έλεγα προηγουμένως των σχολείων, το μετρό της Αθήνας, όλα αυτά λέει δεν πάμε να τα πουλήσουμε. Και τι πάνε να τα κάνουνε? Να τα βγάλουν βόλτα? Για να ξαλεργάρουνε? Τους αυξήσουν ξαλεργάρα. Τι πάνε να κάνουνε? Αυτό λοιπόν που πάνε να κάνουνε, πάνε να τα ξεπουλήσουνε. Γι' αυτό τα βάζουνε μέσα στο υπερταμείο. Και γιατί πάνε να τα ξεπουλήσουνε? Διότι πάρα πολύ απλά το υπερταμείο, με βάση τον ιδρυτικό του νόμο, δεν είναι δημόσια εταιρεία. Είναι μια ιδιωτική εταιρεία, η οποία δεν ελέγχεται στην πραγματικότητα από την ελληνική κυβέρνηση, αλλά από τα διορισμένα συμβούλια του. Τα οποία τι κάνουν? Τα οποία δίνουν λόγο απευθείας στους δανειστές. Που τίποτα δεν μπορεί να γίνει στο ταμείο ή να ξεγίνει στο ταμείο χωρίς τη σύμφωνη γνώμη των ανθρώπων που έχουν μέσα οι δανειστές. Και τελειώνω. Άρα λοιπόν αυτή η συγκεκριμένη εταιρεία είναι μια ιδιωτική εταιρεία. Το ίδιο λοιπόν το πέρασμα στο υπερταμείο των εταιριών αυτών που έλεγα προηγουμένως ήδη αποτελεί αποκρατικοποίηση, ήδη αποτελεί ιδιωτικοποίηση, διότι περνάνε περιουσιακά στοιχεία του δημοσίου σε μια ιδιωτική εταιρεία. Ένα. Δεύτερον, η πώληση θα γίνει από το ΔΣ του υπερταμείου, έτσι ώστε να μπορεί να κρύβεται πίσω από το δάχτυλό του και πίσω από το ΔΣ ο κάθε τσακαλώτος που λέει τώρα ότι με μένα υπουργό δεν θα γίνουν αυτά, και ο κάθε Γεωργιάδης και ο κάθε Μητσοτάκης και ο κάθε οποιοσδήποτε. Και το τρίτο είναι ότι αυτές οι ιδιωτικοποιήσεις στο νερό, στην ενέργεια, στις υποδομές, είναι αλήθεια ή ψέματα ότι περιλαμβάνονται σε κάθε πρόγραμμα λεγόμενο διάσωσης του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και σε κάθε επιταγή της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης?
Εδώ δηλαδή θα τα περάσουν στο υπερταμείο που είναι ιδιωτική εταιρεία, που όλα τα γραπτά τους κείμενα και οι νόμοι τους λένε ότι τα περνάνε εκεί για να τα ρευστοποιήσουν μέσω των ιδιωτικοποιήσεων. Γιατί, για να πάρουν μιας και αναφέρθηκες και σε ευχαριστώ πολύ για το εξαιρετικό της ανάλυσής μου, θα μου επιτρέψεις όμως να έχω και εγώ ένα συμπέρασμα δικό μου στη βάση της εξαιρετικής, όπως μου αναγνώρισης, ανάλυσης. Το δικό μου λοιπόν συμπέρασμα είναι ότι αυτή η περίφημη διαπραγμάτευση ήταν παραμύθια της χαλιμάς, ότι επρόκειτο για ένα όχι πίσω από το οποίο υπήρχε καμουφλαρισμένο το ναι, και ότι βεβαίως αυτό που εσύ λες αριστερά, και καλά κάνεις από τη δικιά σου τη σκοπιά, δεν είναι παρά εκείνη η συστημική αριστερά, η αριστερά, η τάχα μου αριστερά του ίδιου μονόδρομου, η αριστερά δηλαδή που χρειαζόταν πάντα και χρειάζεται πάντα η δεξιά για να κάνει καλύτερα τη δουλειά της. Αυτή όμως η αριστερά δεν έχει καμία σχέση με εκείνη την αριστερά η οποία έχει στο προσκέφαλό της και σύνθημά της στηρίξει και την ανατροπή με όλους αυτούς οι οποίοι μετατρέπουν την Ελλάδα σε απικία. Αυτοί οι οποίοι μετατρέπουν την Ελλάδα σε απικία έχουν το μέγεθος της ευθύνης για το γεγονός ότι είναι υποτακτικοί των απικιοκρατών, είτε τη μετατρέπουν σε απικία με διαπραγμάτευση, είτε με επαναδιαπραγμάτευση που έλεγε ο Σαμαράς, είτε χωρίς διαπραγμάτευση. Άρα λοιπόν το ζητούμενο εδώ είναι να μην είμαστε απικία. Και δεν θα είμαστε απικία μόνο εάν τα λόγια συμβαδίζουν με τα έργα. Και αυτό συμβαίνει σε αυτόν τον τόπο, αλλά και παντού, όταν η αριστερά η οποία τα λέει είναι πραγματική αριστερά και όχι κομιλφό και μαϊμού αριστερά, όπως αυτοί οι οποίοι παριστάνουν τους αριστερούς ξεπουλώντας για 99 χρόνια τον τόπο, τσακωνόμενοι με τους άλλους εάν το ξεπούλημα θα είναι για 99 χρόνια ή για, πώς τα λένε, για 19 χρόνια.